Μιχάλη Μουστάκα που βρίσκεται στην ίδια ομάδα με τον Κώστα Μικέλη που ονομάζεται Super Motobike. Ναι, Και θα σας παρουσιάσουμε τα κόλπα του. κύριε Κωνσταντή. Yeah. Super Motobike forever. Oh yeah. Για αυτό για άλλο τον κόσμο, παιδιά. Είναι τα γαλλικά του. Όλοι πρέπει να τους κάνω κι άλλα. Λέω να κάνω λίγο σαράκι. Κοιτάξτε εδώ. Το ψαράκι και βέβαια. Yeah. Oh. Λοιπόν, και τώρα σας δείχνουμε το ποδήλατο του Μιχάλη Μουστάκα, το που είναι μάρκα Univega. Να, ορίστε Univega. Λοιπόν, τώρα θέλουμε να σας δείξουμε. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Τώρα θα σας δείξουμε τον Κωνσταντίνο Μικέλη, να τον είναι ένα τους καλούς. Ξέρουνε, το αφήσω το δικό μου, πάρε το δικό του, να το. Focus. Είναι τα καλά ποδήλατα. Μόνο έχει ένα κακό, το μεγάλο σκληρό, δεν πειράζει, το δίσκο. Θα μπορέσουμε. Λοιπόν, θα τον βιντεοσκοπήσουμε.